δεν μπορώ. Πλάκα κάνει. Έλα, σε Άμα πω, δεν μπορώ. δεν είναι καλό. Λες να πνίγει κι ο άλλος εκεί πέρα. Δεν βλέπω φώτα. Μπορώ. Έλα. Έλα τέλεια, ωραία σου λέω. Αν σκιάσει το καλό, να το. Θα πάμε από την άλλη μεριά, που είναι πιο πολύ. Θα τελείωνε. Πειραγή μάμα μου. Ναι, αν πνιγόμασταν, εδώ και έξω εκεί τώρα. Έρχεται. Τα αστεία είναι μωρέ, μην πέσει πάνω μας αυτό τώρα. Ναι, πες. Θα φύγουμε εμείς. Έχετε πολλά, σας βλέπω στην άκρη. Δεν θα πάει κι άλλος. Ωραίο, θέλει να φύγει άλλο. Ωραία μωρέ. Είσαι στη μέση. Πάει και αυτό, είναι ωραίο αυτό το σκηνικό, ρε. Τι λες το σκηνικό είναι αυτό. Και εγώ θέλω να πάω να το κάνω. Μωρό, άσε μας σε παρακαλώ πολύ. Στην κόρη, εσύ. Θέλω να τον δείξω σαν έναν άνθρωπο. Έλα, είναι καλό. Μια χαρά το θέλω.